Δεν πάει. Είσαι τρελός μωρέ, ας να μην δυο κουβέντες. Δρόμου με έτσι αισθάνομαι να φεύγω απ' τη ζωή σου το ρυθμό. Για να σου πω Άντε γεια, δεν θα πεις τίποτα. μου λες δεν γίνεται, όμως με ένα μου φίλι η καρδιά μου γίνεται. Άντε γεια, μια χαρά. Βράζει και γίνεται. Στο δρόμο θα πετάξω. Πού θα με πας? Εγώ σε πηγαίνω χρόνια πολύ καλά. Και εδώ, και εδώ, και παντού. Παρεξήγηση έχει γίνει και δεν είμαστε όπως πρώτα. Να σου το πω απλά ελληνικά. Έφαγες πόρτα. Τις πόρτες την ανοίγω εγώ συνέχεια. Άντε γεια. Πες του καθαρά ότι τον απαντάς. Πάρε τηλεφώνο, τον κερατά. Πάρε και το πουτσοκέφαλο. Έσυχτήρε από εκεί. Θα σε σκοτώσω κι να βρω την ηρεμία μου. Θα σε τελειώσω κι ας είναι αμαρτία μου. Πες αύριο να σου φτιάξουν μια κατσαρόλα φασολάδα. Φά' τη φασολάδα και λακρά σε κανένα φρύδι. Χαρήκα πολύ για την ορειμία. Είσαι αρρώστια, είσαι πάθος, είσαι αδυναμία. Εγώ να δεις πόσο χάρηκα όταν σε πήδηξα. Και όταν λέω σε πήδηξα μην πάει το μυαλό στο πονηρό. Έτσι. Μην το πας έτσι. Μην έχεις αυτό μέσα σου. Εντάξει φιλαράκο. Ανησυχώ, στείλε ένα μήνυμα, ένα σήμα. Μην ανησυχείς, όπου να είναι. Θα φύγει τώρα η κοπέλα από το κάπτεν, το ξενοδοχείο και θα σου έρθει. Έχει δουλειά τώρα. Πες μου τι θα γίνει, έλα πες Τι. Ορίστε λέει ο κόσμος. Ορίστε λέει ο κόσμος. Η αγάπη τελικά είναι μαθηματικά. Ένα και ένα κάνουνε δύο. Συντρία, άντε γεια. Τι μου έχεις κάνει, πες μου τι, και η καρδιά μου μ' απειλεί. Πώς θα με καταλήψει. Τι μου έχεις κάνει, πες μου τι. Σουρωτήρι στον έχω κάνει. Κατάλαβες. Και μου λείπεις εσύ. Πού να σε βρω? Άντε γεια. Εκεί. Στα βιαστικά σαν κλέφτης. Και να έχω δυνατός. Πού στα χέρια ή στα κολομέρια. Από πού να αρχίσω? Νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ. Άντε γεια. Με ανώμαλους δεν μιλάω. Και από εδώ και πέρα ξένοι. Με ποιον ξυπνάς, με ποιον κοιμάσαι. Μ' αυτόν. Άντε γεια. Νιώθω πως στη γη δεν πατάω. Νιώθω πως στα αστέρια έχω πάει. Όλοι εδώ το πάρτι τώρα ξεκινάει. Η μουσική βάλε Στον κόλο σου. Άντε γεια. Δε μου περνάς που να πάρει. Με ποιο κοιτάς το φεγγάρι. Μ' αυτόν. Άντε γεια. Ξέρω κατά βάθος έχω κάνει λάθη. Όλα τα σκεπάσει μια μεγάλη αγάπη. Μια μεγάλη αγάπη. Άντε γεια. Γιατί έχω κι εγώ μια μεγάλη να στη δείξω μετά. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλώς το βάζετε, έλα. Παναθηναϊκός είμαι από Πειραιά. Πειραιά. Ποια περιοχή? Πειραιά. Ποια περιοχή? Πειραιά. Άντε γεια. Άντε γεια. Smoke weed every day. Smoke weed every day.